Καλημέρα. Είμαι η Σοφία Ισκουλίδη. Είναι γέννημα θρέμα από την εξοχή Θεσσαλονίκης, το πιο παραμελημένο χωριό που μπορείτε να σκεφτείτε σε αυτό το δημοτικό διαμέρισμα Χορτιάτη, που τώρα είναι Πηλέας Χορτιάτη. Είμαι στην οικολογία αλληλεγγύη από το 2006, συμφωνώντας σχεδόν απολύτως με τις θέσεις της και τις απόψεις της. Η πολιτική οικολογία είναι ένα πράγμα που με εκφράζει μια χαρά. Η συνεργασία μου με τον Απόστολο τον Αντωνούδη και με την ομάδα του, την οποία έχει δίκιο, φτιάξαμε σχεδόν μαζί, ξεκίνησε από την... πόσα χρόνια πριν, δεν θυμάμαι, από τις προηγούμενες δημοτικές εκλογές. Είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικό ότι εμείς, δηλαδή αυτή η ομάδα υπάρχει σε αυτό το δημοτικό διαμέρισμα και του Χορτιάτη και της εξοχής και πανόραμα Πηλαία, παρόλο που δεν μπορώ να σας πω πολλά πράγματα για το πανόραμα και την Πηλαία, γιατί δεν τα ξέρω. Και σε ένα καινούριο δήμο όπου λέγεται μεν Πηλέας Χορτιάτη, αλλά στην ουσία είναι πανοράματος, γιατί αυτός ο νυν δήμαρχος είναι δήμαρχος πανοράματος, είναι ένας άνθρωπος που έχει μία θέση και στάση σε σχέση με τους πολίτες του, ότι αυτός είναι ο Μέγας Άρχον και όλοι οι υπόλοιποι πρέπει να τον υπηρετούν, ή και το αντίθετο ακριβώς. Συμφωνούμε και σαν οικολογία αλληλεγγύη και η ίδια η παράταξη για το πώς θα πρέπει να διαχειριστούμε τους δημόσιους χώρους, την παιδεία, την υγεία, τις αλληλέγγυες κοινωνικές μορφές. Και αυτό με κάνει να χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί μπορώ να έχω ανθρώπους με τους οποίους θα δρούμε σε επίπεδο που εμάς μας ενδιαφέρει, αντιμετωπίζοντας τους συμπολίτες μας σαν κανονικούς ανθρώπους. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι άλλο αυτή τη στιγμή που θα εξηγούσε καλύτερα τις θέσεις μου, μάλλον τη θέση μου στο δίκτυο ενεργών πολιτών Δήμου Πηλέας Χορτιάτη. Οπότε σας ευχαριστώ πολύ.